Η ανατροφοδότηση είναι από τα πιο ισχυρά εργαλεία της ηγεσίας και ταυτόχρονα ένα από τα πιο παρεξηγημένα. Δεν είναι μία διόρθωση στη μέση της διαδρομής. Δεν είναι κριτική. Είναι το οξυγόνο που βοηθά τους ανθρώπους μας να συνεχίσουν, να δυναμώσουν και να γίνουν καλύτεροι. Σε αυτό το σημείο της διαδικασίας ανάθεσης, ο συνεργάτης έχει ήδη ξεκινήσει. Βρίσκεται μέσα στη δράση και εκεί μέσα στην αβεβαιότητα και στις μικρές δυσκολίες, είτε στις πρώτες επιτυχίες, χρειάζεται να νιώσει ότι δεν είναι μόνος. Ότι υπάρχει μία φωνή που τον καθοδηγεί, όχι για να τον ελέγξει, αλλά για να τον στηρίξει. Η ουσιαστική ανατροφοδότηση χτίζεται σε 3 επίπεδα. Πρώτον, αναγνώρισε. Αναγνώρισε την πρόοδο, την πρόθεση, τη σοβαρότητα στην προσπάθεια. Οι άνθρωποι δεν ανθούν με εντολές. Ανθούν όταν κάποιος βλέπει αυτό που κάνουν καλά. Και η αναγνώριση δίνει δύναμη. Δίνει ενέργεια. Δεύτερον, κατεύθυνε. Όχι γενικά και αόριστα, μα συγκεκριμένα. Με μηνύματα που βοηθούν τον συνεργάτη να βελτιώσει αυτό που κάνει, χωρίς να τον μειώνει. Ηγέτης δεν είναι αυτός που βρίσκει τι δεν πάει καλά, αλλά αυτός που ανοίγει δρόμους για να πάει καλύτερα. Και τρίτον, υποστήριξε. Η υποστήριξη είναι η αίσθηση ότι είμαι εδώ για εσένα, όχι για τον έλεγχο, αλλά για να σε βοηθήσω να πετύχεις. Είναι οι μικρές διευκρινήσεις, η διάθεση να ακούσεις, το να είσαι διαθέσιμος όταν χρειάζεται. Όταν ο άνθρωπος νιώθει ότι μπορεί να ρωτήσει χωρίς το φόβο, τότε μπορεί να αποδώσει χωρίς άγχος. Η ανατροφοδότηση δεν είναι μία στιγμή, είναι μία σχέση. Είναι η γέφυρα που δείχνει ότι η ανάθεση δεν είναι σου δίνω κάτι και φρόντισέ το, αλλά απορευόμαστε μαζί μέχρι να πετύχεις. Και κάτι ακόμη. Όσο πιο σταθερά και ανθρώπινα δίνεις ανατροφοδότηση, τόσο πιο πολύ ενισχύεις την αυτοπεποίθηση του συνεργάτη. Και όταν ενισχύεται η αυτοπεποίθηση, ενισχύεται και η ικανότητα. Κάθε μικρή βελτίωση, κάθε καθοδήγηση, κάθε σαφές μήνυμα χτίζει έναν άνθρωπο που αύριο θα μπορεί να σηκώσει ακόμη μεγαλύτερη ευθύνη. Γιατί στο τέλος η ανατροφοδότηση δεν είναι για να διορθώσει την εργασία, αλλά για να εξελίξει τον ίδιο τον άνθρωπο. Η ανατροφοδότηση δεν είναι έλεγχος, είναι φροντίδα. Φροντίδα που μεταμορφώνει δυνατότητες σε πραγματική δύναμη.